ο οποίος μεταξύ των άλλων επικοινώνησε μαζί μας προκειμένου να βρεθεί φωτογραφία του ηρωικού Βαγγελαίου νεκρού του 1941. Επίσης ευχαριστούμε τον Τάκη Τρίφωνα Βίκο και τον Ευστάθη Χαρλάπου Βίκο για την ευγενική προσφορά τους. Συνεχίζοντας, θα παρακαλέσω τον κύριο Δήμαρχο για ένα χαιρετισμό. Ερεσιμότατη, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Νομικού Προσώπου για Αρχαία Μεσίνη, κύριε Τοπικέ Σύμβουλε της Τοπικής Κοινότητας Βαγγύρας, αγαπητές συνδημότισσες και συνδημότες Βαγγύρας, αγαπητέ μαέστρο, αγαπημένα παιδιά από τη Φιλαρμονική Μεσίνης. Θέλω να εκφράσω τη χαρά μου που βρίσκομαι σήμερα σε αυτήν την σεμνή τελετή, η οποία πραγματικά αποτείει φόρο τιμής σε εκείνους τους ανθρώπους που έπεσαν υπέρ πίστεως και πατρίδος. Εδώ λοιπόν στο μνημείο των πεσόντων αναγράφηκαν τα ονόματα όλων των πεσόντων στους πολέμους του 12-13 και του 1941. Είναι υποχρέωση ημών των νεωτέρων να τιμούμε τους προγόνους μας και ιδιαιτέρως αυτούς που έχασαν τη ζωή τους για να έχουμε εμείς αυτό το πολύ σημαντικό αγαθό της ελευθερίας και να είμαστε σήμερα ελεύθεροι. Ιδιαίτερα θέλω να πω ότι η σημερινή μέρα που είναι 23 Μαρτίου και η Καλαμάτα τιμά την απελευθέρωση της πόλης και την έναρξη του αγώνα της Επανάστασης του 1821 κατά του Τούρκου κατακτητή, μπορώ να πω ότι και για το Δήμο Μεσίνης είναι μια ιδιαίτερη μέρα, διότι σήμερα ερχόμαστε από την Καλαμάτα, όπου η τότε επαρχία Εμπλακίων, που κατά βάση είναι ο σημερινός Δήμος Μεσίνης περίπου, εκπροσωπήθηκε στον αγώνα του έθνους. Ο Δημήτρης Παπατσόνης, ο ήρωας της Επανάστασης του 1921, εισήλθε επικεφαλής χιλίων στην Καλαμάτα και συνέβαλε καθοριστικά στην απελευθέρωση της Καλαμάτας, και σήμερα για πρώτη φορά υπήρξε αντιπροσωπεία από το Δήμο Μεσίνης, την τότε επαρχία Εμπλακίων λοιπόν, όπου και η Βαλήρα είναι μέσα, και πάει και πιο βόρεια η επαρχία Εμπλακίων, όπου ο Δημήτρης Παπατσόνης, καταγόμενος από την Εύα, τη γειτονική, άφησε την καλή ζωή, μπήκε μπροστάρι στον αγώνα, διότι ήταν έπαρχος τότε, και έδωσε ακόμα και τη ζωή του, διότι σκοτώθηκε στην μάχη των Τρικόρφων στην Αρκαδία, πολεμώντας εναντίον του Ιμπραήμ. Το λέω αυτό λοιπόν διότι σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα και για το Δήμο Μεσίνης, αλλά και για την Βαλήρα, όπου η Δημοτική Αρχή τιμά τους ήρωες, τιμά τους πεσόντες. Αξίζουν ιδιαίτερα συγχαρητήρια στον Αντιδήμαρχο Δημοτικής Ενότητας Ιθόμης, τον κύριο Ηλιόπουλο, που συντόνισε αυτές τις προσπάθειες και έγινε αυτή η σημερινή σεμνή τελετή. Βεβαίως θέλω να συγχαρώ ιδιαίτερα τους απογόνους ή συγγενείς των πεσόντων και να τους συγχαρώ διότι είναι συγγενείς και απόγονοι ηρώων. Δεν μιλάμε μόνο για την Επανάσταση του 1821, αλλά και για τους πρόσφατους αγώνες του 1912-13 και του 1941. Πρέπει λοιπόν και έχουμε υποχρέωση να τιμούμε τους πεσόντες, να θυμόμαστε την ιστορία, διότι λαοί που ξεχνούν την ιστορία τους χάνονται στην πορεία του χρόνου. Εμείς σε καμία περίπτωση
δεν θα ακολουθήσουμε αυτό το δρόμο απεναντίας. Θα επιδιώξουμε να αναδείξουμε την τοπική ιστορία, τους τοπικούς ήρωες και τους πεσόντες σε όλους τους αγώνες υπέρ πατρίδος. Χρόνια πολλά για την ημέρα και θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσοι δούλεψαν γι' αυτό. Ευαισθημότατοι, κύριε Δήμαρχε, κύριοι συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των οικογενειών των πεσόντων, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, 23 του Μάρτη σήμερα και ο ελληνικός λαός γεμάτος αισθήματα εθνικής υπερηφάνειας χαίρεται και πανηγυρίζει, διότι σαν σήμερα, πριν από 191 χρόνια, οι σκλαβωμένοι προγονείς μας, αφού διατήρησαν για 400 χρόνια άσβεστη τη φλόγα της ελευθερίας που δίδαξε το αιματοβαμμένο ράσο του Παπαδάσκαλου στο Κρυφό Σχολείο, ο Θούριος του Ρήγα, τα ηρωικά κατορθώματα της φυλής μας και ο φλογερός λόγος του Παπαφλέσσα, αποφάσισαν εδώ κοντά μας, στην Καλαμάτα, να κηρύξουν την έναρξη της ελληνικής επανάστασης. Της επανάστασης που θα ελευθέρωνε ή θα αφάνιζε το έθνος. Ελευθερία ή θάνατος, δύο λέξεις ελληνικές που δίνουν ξεκάθαρη την απόφαση του σκλαβωμένου Έλληνα. Αυτή την ημέρα που οι καρδιές πάλλονται από ρίγη εθνικής συγκίνησης και υπερηφάνειας για τα κατορθώματα των προγόνων μας, την ίδια ημέρα ο Δήμος Μεσσήνης αποφάσισε να τιμήσει και να τοποθετήσει εκεί που τους ανήκει, στο μνημείο των πεσόντων, στο πάνθεο των ηρώων, τους 10 συγχωριανούς μας που έδωσαν τη ζωή τους στους εθνικούς αγώνες του 1912-13 και 40-41. Κύριε Δήμαρχε, η σημερινή ημέρα είναι ξεχωριστή για την κοινότητα της Βαλήρας, όπως ξεχωριστή και ιστορική είναι η απόφασή σας να αποδεχτείτε την πρότασή μου, να τιμήσουμε τους ήρωές μας, να τους αποδώσουμε τις τιμές που τους αξίζουν, βέβαια με μεγάλη καθυστέρηση, μιας και πέρασαν πάρα πολλά χρόνια. Ο χρόνος όμως δεν μπορεί να φθείρει, ούτε και να καλύψει την προσφορά των ηρώων. Και οι δικοί μας άνθρωποι, οι συγχωριανοί μας, οι Βαλιραίοι, νέα παλικάρια, προσέφεραν την ίδια τους τη ζωή στο πεδίο της μάχης για να παραμείνει αυτός ο τόπος ελεύθερος και να μπορούμε εμείς σήμερα να απολαμβάνουμε τα αγαθά της ελευθερίας. Για την καθυστέρηση αυτή, η οποία όμως δεν οφείλεται σε εμάς, μπορώ να ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη και να πω ότι οι συγχωριανοί μας αυτοί στολίζουν το πάνθεο των ηρώων, διότι είναι πραγματικοί ήρωες. Αξέχαστοι Βαλιραίοι ήρωες των εθνικών μας αγώνων. Πρέπει να γνωρίζετε ότι η πατρίδα σας ευγνωμονεί για την θυσία σας. Η γενέτειρά σας, η όμορφη Βαλήρα, την οποία δεν προλάβατε να ζήσετε και να χαρείτε, σας τιμά και θα σας τιμάτε και θα σας καταθέτει πάντα δάφνινο στεφάνι στη μνήμη σας. Εσείς, μαζί με όλους τους άλλους ήρωες του έθνους μας, με το αίμα σας ποτίσατε και γιγαντώσατε το δέντρο της ελευθερίας αυτού του τόπου. Αυτό το δέντρο, να είστε σίγουροι ότι εμείς θα προσπαθήσουμε να το διατηρήσουμε πάση θυσία και θα το παραδώσουμε στα παιδιά μας, όπως επιβάλλει η υποχρέωση που έχουμε απέναντί σας. Αιωνία σας η μνήμη. Ζήτω οι ήρωές μας. Ζήτω. Πριν κλείσουμε την σημερινή μας εκδήλωση με τον Εθνικό Ύμνο, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τους συγγενείς των ηρώων που παραβρέθηκαν στη σεμνή αυτή τελετή. Θέλω να δηλώσω ότι με τη σημερινή μας εκδήλωση τιμούμε όλους όσους με οποιονδήποτε τρόπο και από οποιαδήποτε θέση προσέφεραν στους αγώνες του έθνους. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την Φιλαρμονική του Δήμου που μπήκε στον κόπο και είναι εδώ, και όλους σας που μας τιμάτε με την παρουσία σας και τους συγγενείς των ηρώων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εθνικός Ύμνος.